μου που γυρνάς και ποιος αέρας σε παρασέρνει απ' τις καρδιές σου τη βροχή και μια σταγόνα με ανασταίνει. Θα έρθω να σε βρω στα μεγάλα ταξίδια, δεν θα πιαστώ μέσα στις λύθη στην παγίδα. Πες μου που γυρνάς και ποιος αέρας σε παρασέρνει. Ήμουν εκεί, σταθμός Αλφογβίλ, στο Παρίσι, φορώντας ένα κόκκινο φουστάνι, μυρωδιά από νυχτολούλουδο και ανθισμένες μανόλιες. Ήμουν έτοιμη να επιβιβαστώ στο τρένο που θα μου οδηγούσε στο αύριο. Στα χέρια μου κρατούσα το κινητό μου και στα αυτιά μου οι σκέψεις έρχονταν σαν ερηνίες. Είμαστε εδώ. Θυμήσου. Η λύθη δεν είναι επιλογή. Η λάμψη ήταν εφήμερη. Είχα αποφασίσει να επιστρέψω. Και τότε το βλέμμα μου έπεσε στη σκιά. Δεν με τρόμαξε. Τη γνώριζα από παλιά. Φοβόμουν να της μιλήσω μήπως χαθεί. Ήταν ό,τι μου είχε απομείνει από το παρελθόν. Είμαι ο άλλος ο εαυτός. Είμαι το σήμερα. Με αναγνωρίζεις. Για πρώτη φορά αποφάσισα να της απευθυνθώ και ας ξεγλιστρούσε σαν άνεμος μετά. Δεν σε έχω ξαναδεί, αλλά τη φωνή σου τη γνωρίζω, την ακούω στα όνειρά μου. Όμως μη φεύγεις, γίνε ένα με το σώμα μου και εγώ θα σου δώσω πνοή, της είπα. Γιατί έχεις ανάγκη από μένα? Τόσο καιρό ήσουν μακριά μου. Ήξερες ότι ήμουν εκεί. Ένιωθες την παρουσία μου. Όμως πάντα με έστελνες πίσω στη σιωπή. Και τώρα μου ζητάς να έρθω μαζί σου. Δεν είναι έτσι όπως τα λες. Το σώμα και το πνεύμα μου σε όσμωση μου οδηγούσαν σε πύρινους δρόμους σαν σιρήνες. Θυμάσαι τον Οδυσσέα. Ακόμα κι αν ήταν δεμένος στο κατάρτι, την ανάσα του υλίκου την ποθούσε. Εκ του ασφαλούς. Και εσύ δεμένη ξεκινάς για τα ταξίδια. Ο σταθμός άνοιξε τα κίτρινα του φώτα. Έμοιαζε με τρένο. Ανατρίχιασα. Δεμένη ξεκινάς για τα ταξίδια. Ένας κόμπος στο λαιμό μου και το βλέμμα μου θόλωσε. Δεν ήρθε ακόμα η ώρα. Δεν ξέρω πού να πάω. Εδώ που βρίσκεσαι, δύο επιλογές έχεις. Ή παίρνεις το τρένο που σε πάει στις φωνές και εκεί τον δρόμο τον γνωρίζεις. Τον έχεις περπατήσει ξανά και ξανά. Ή γυρίζεις στην άγνωστη πόλη που σε μάγεψε. Μα την εικόνα της ακόμα δεν την ξέρεις. Σε φοβίζει. Δεν μπορώ να μείνω εδώ, στην Αλφογβίλ. Για πόσο ακόμα μπορείς να αντέξεις τη ζωή του σκηνοβάτη? Το ξέρω, είσαι καιρό εδώ. Από τότε που πάτησες το πόδι σου στην αποβάθρα, σε ακολουθώ. Τις φωνές πρέπει συνέχεια να τις εξημερώνεις.
πάντα πιθανοί δικαστές αναφοράς. Έλα μαζί μου και έτσι θα βρω ισορροπία. Δεν θα φοβάμαι να με αγαπήσω ξανά. Μόνο σε μία επιλογή θα σε ακολουθήσω. Στην άλλη επιλογή είσαι μόνη σου. Το τρένο έφτασε και η σκιά εξαφανίστηκε. Θα γύριζα πίσω. Από το βαγόνι βγήκε ένα κορίτσι. Ακόμη αναρωτιέμαι γιατί το βλέμμα του καρφώθηκε στο κόκκινο πανί. Το μόνο που διακρινόταν πια ήταν τα φώτα του τρένου, που έμοιαζε με αεροπλάνου, έτοιμου να απογειωθεί, περιμένοντας το τελικό σήμα από τον πύργο ελέγχου. Ο Στέφανος νοσηλευόταν. Η κίνηση στους δρόμους της Αθήνας ήταν ανυπόφορη. Μπήκα σε ένα ταξί και έπαιξα με τις πιθανότητες. Είχα ανάγκη να δουλέψω, να κρατάω απασχολημένο το μυαλό και τους φόβους μου. Έφτασα πολύ αργοπορημένα στην οντισιόν. Ο επιστάτης μου έριξε μια κλεφτή ματιά και μου έκανε νόημα ότι αν βιαστώ, ίσως να προλάβω τον κύριο Ζορντάν. Μπήκα από τα παρασκήνια στη σκηνή και τον είδα να χάνεται στο αμυδρό φως της πλατείας. Οι σκληρές γραμμές του προσώπου του μαρτυρούσαν ότι δεν ήθελε να μου διαθέσει τον ελάχιστο χρόνο. Ζήτησα την άδεια να ξεκινήσω το μονόλογο που είχα επιλέξει. Σιωπή. Αφού του ανέφερα ότι είχα διαλέξει το έργο «Καλημέρα θλίψη» της Φρανσουά Σαγκάν, έπειτα και πάλι από μια μαρτυρική σιωπή, ένιωσα ένα κόμπο στο λαιμό και στο στήθος μου. Η Σεσίλ, η ηρωίδα του έργου, ερχόταν σε επαφή με την απώλεια και τις ενοχές. Από την άλλη, το τέλος του Στέφανο ήταν κοντά. Ένιωθα ότι ο ρόλος αυτός είναι προφητικός. Θα έχανα τον αδερφό μου, τον πιο δικό μου άνθρωπο, που τον τελευταίο καιρό μας χώριζε μια ανεξήγητη απόσταση. Τα έπαιξα όλα για όλα. Έδωσα τον καλύτερό μου εαυτό. Ο ρόλος έχει δοθεί. Νευρίασα. Λες και ο κόσμος όλος γυρνούσε γύρω μου. Την ώρα που ετοιμαζόμουν να εξαφανιστώ, ακούστηκε και πάλι η φωνή του Ζορντάν. Την Άνοιξη έχω οργανώσει ένα σεμινάριο για ηθοποιούς με ταλέντο. Τα βλέμματά μας συναντήθηκαν μέσα στο ημίφος. Το καταλάβαμε και οι δύο, ότι αυτή ήταν η αρχή των πάντων. Την περσινή Άνοιξη, όταν ο Στέφανος είχε φύγει, εμφανίστηκε για πρώτη φορά στα μαθήματά του. Έπεσε με τα μούτρα στη δουλειά. Περνούσε ώρες ατέλειωτες στο εργαστήρι του Ζορντάν και εκείνος, βλέποντας τη δίψα και το ταλέντο της, δούλευε μαζί της στις αποχρώσεις των συναισθημάτων που ένα κορμί μπορεί να αποδώσει χωρίς το λόγο, μόνο με τις κινήσεις. Ήταν αυστηρός και εκείνη τον έβλεπε σαν τον πυγμαλίονά της, το μέντορα που ήθελε να πλάσει αυτή τη δημιουργική διάθεση, ανακαλύπτοντας και ο ίδιος τα όρια της. Σιγά σιγά άρχισε να προσέχει περισσότερο τον εαυτό της. Δίπλα του η διάθεσή της μεταλλασσόταν, βαφόταν με χρώματα ζεστά. Το τελευταίο απόγευμα των μαθημάτων ένιωθε νευρικότητα. Ήξερε ότι την επόμενη μέρα εκείνος θα πετούσε για Παρίσι και ίσως να μην συναντιόντουσαν ποτέ ξανά. Όταν έφυγε και ο τελευταίος συμφοιτητής της, βρήκε το θάρρος και πλησίασε το Ζορντάν. Κοιτώντας τον στα μάτια, έφερε τα 2 δάχτυλα στα χείλη της και ύστερα τα ακούμπησε απαλά στα δικά του. Έπειτα, με μία κίνηση γύρισε και έφυγε. Δεν τους μπορούσε τους αποχαιρετισμούς. Η σκέψη του τις επόμενες μέρες τη βασάνιζε. Την πονούσε το γεγονός ότι οτιδήποτε αγάπησε ή την ενέπνευσε έφευγε μακριά της. Και όταν πια πήρε την απόφαση να δεχτεί ότι η ζωή της θα μπορούσε να συνεχιστεί χωρίς την παρουσία του, ήρθε το σημείωμα. Της το έδωσε επιστάτης ένα απόγευμα που είχε πάει στο θέατρο να παρακολουθήσει μια πρόβα.
Το άνοιξε και το μάτι της έπεσε αμέσως στην υπογραφή. Ραούλ. Άρχισε να διαβάζει αργά για να ρουφήξει και το μικρότερο νόημα που μπορεί να έκρυβαν οι λέξεις. Το Παρίσι χρειάζεται την παρουσία σου. Αυτό μόνο. Και από κάτω μία διεύθυνση. Ούτε τηλέφωνο, ούτε τίποτα. Έμεινε να το κοιτάζει και ύστερα να το διαβάζει ξανά και ξανά, μήπως και με την ένατη ανάγνωση το νόημα ήταν διαφορετικό. Δεν πήγε στην πρόβα. Στο μυαλό της γύριζαν οι λέξεις. Πόση εξουσία έχουν αλήθεια οι λέξεις. Ήθελε τόσο να πάει στην πόλη που έζησε ο Στέφανος και από την άλλη φοβόταν να έρθει αντιμέτωπη με το παρελθόν της. Ήθελε τόσο να ξαναδεί τον Ραούλ και από την άλλη φοβόταν τη στιγμή που θα έπρεπε να ξαναφύγει. Τουλάχιστον θα είχε ζήσει κάτι νέο, κάτι που μπορεί να άλλαζε όλη τη ζωή της. Γυρίζοντας σπίτι, αποφάσισε να ανοίξει το σιρτάρι. Μέσα στα πράγματα του αδερφού της βρήκε το κλειδί. Είχε περάσει ένας χρόνος από την ημέρα που τους άφησε για πάντα και το σιρτάρι του δεν είχε ανοιχτεί. Πήρε στα χέρια της το κλειδί και το περιεργάστηκε. Ήταν ένα πράσινο πλαστικό κλειδί με μία μεταλλική λεπίδα στη μέση του. Το έσφιξε στην παλάμη, άνοιξε την ντουλάπα και έβγαλε έξω τη βαλίτσα της. Ήρθες λοιπόν. Έβαλα φρένο στους φόβους και στις αντιστάσεις μου. Είχε και εκείνος αντιστάσεις. Σαν να φοβόταν να αφαιθεί σε μια έντονη σχέση, σε έναν έρωτα που δεν θα υπολόγιζε τις αποστάσεις. Στα λόγια του διακρινόταν μια ανάγκη να αποκρυπτογραφήσει τις σκέψεις μου και γιατί είχα έρθει να τον δω. Προσπάθησα να κρυφτώ πίσω από τις λέξεις, αλλά μέσα μου ήξερα. Είχα έρθει στο Παρίσι για εκείνον, αλλά και για τον Στέφανο. Για να γνωρίσω τον αδερφό μου ένα χρόνο μετά. Ένα χρόνο μετά από το θάνατό του. Ο Ραούλ ήταν το δικό μου αντιστάθμισμα. Μου αρέσει που είμαι τώρα εδώ. Εσένα όλα σου αρέσουν. Λοιπόν, στην ταινία που σκηνοθετώ τώρα, η ηρωίδα είναι μια διάσημη Ιταλίδα φωτογράφος που φτάνει στην Κωνσταντινούπολη τον Αύγουστο του 80. Ένα μήνα μετά κηρύσσεται στρατιωτικός νόμος και γίνεται άρση της ισχύως του συντάγματος, οπότε αρχίζουν οι διώξεις, η λογοκρισία και τα βασανιστήρια. Η μόνη της επαφή με τα γεγονότα είναι τα ανακοινοθέντα του Εθνικού Συμβουλίου Ασφαλείας από το ραδιόφωνο. Η καριέρα της ως ξένης υπηκόου δεν επηρεάζεται από αυτά. Αντιθέτως, η σχέση της με την πολιτική εξουσία είναι άριστες, μέχρι που γνωρίζει ένα φοιτητή και γοητεύεται από την άλλη πλευρά της σύγχρονης Τουρκίας, αυτή της αντίστασης, του έρωτα, της ελεύθερης ζωής. Πώς σου φαίνεται? Αγαπάς τη γυναίκα. Πάντα σε ρόλους κλειδιά βάζεις γυναίκες. Τι είναι μούσα για σένα τελικά? Είναι η γυναίκα που θα αναγεννήσει μέσα μου τη γυναίκα, που θα με κάνει να αγαπήσω το φίλο της και να θελήσω να το σαγηνεύσω. Είναι σημαντική η σαγίνη. Όσο και η ίδια η ζωή. Και ο θάνατος? Ζωή είναι κι αυτός. Σαγίνη θέλει. Μπορείς να σαγηνεύσεις το θάνατο? Μπορείς να τον μετατρέψεις από κουρνιαχτό σε αστερόσκονη. Σκόνη το ένα, σκόνη και το άλλο. Εσύ αποφασίζεις πώς θα το δεις. Και η αγάπη? Πού πηγαίνει η αγάπη όταν φεύγεις? Το συναίσθημα για μένα είναι άχρονο. Είσαι έτοιμη να ταξιδέψεις στη γη? Σου παραδίδουν και τις αποσκευές που έχεις δικαίωμα να γεμίσεις. Η μία γράφει απ' έξω συναίσθημα, η δεύτερη νόηση και η τρίτη βίωμα. Και οι τρεις είναι συνδεδεμένες ασύρματα με τον εγκέφαλό σου. Κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σου στη γη γεμίζεις λίγο ή περισσότερο κάθε βαλίτσα. Αυτό είναι όλο. Στο τελωνείο γίνεται η καταγραφή, όχι από σένα, αλλά από αυτούς που σε επέλεξαν για αυτό το ταξίδι. Πειραματόζωα είμαστε, με λίγα λόγια. Και οι βαλίτσες, πού καταλήγουν? Παραδίδονται στο τελωνείο, υποθέτω. Όταν φύγω θα τις πάρω μαζί μου. Φοβάσαι να βρεθείς χωρίς αποσκευές? Δεν φοβάμαι μη ξοδευτώ από το συναίσθημα. Ούτε την απογύμνωση φοβάμαι. Φοβάμαι μη φύγω και λησμονήσω όσα έζησα.
Στην υγειά μας. Στη ζωή. Νιώθω ότι αυτή την εικόνα την έχω ζήσει ξανά. Ντεζαβού. Τα ταξίδια επαναλαμβάνονται. Οι αποσκευές αλλάζουν. Δάφνη, ξέρω πολύ λίγα πράγματα για σένα. Ξέρουμε τα ίδια. Πίστεψέ με. Απόψε πρέπει να πάω στην Αλφορβίλ. Πρέπει οπωσδήποτε να πάω πριν φύγω. Γυρίζει το κλειδί στην κλειδαριά. Ο ήχος μακρόσυρτος, συνεχής, σχεδόν διαπεραστικός. Σκοτάδι ποτισμένο από υγρασία μηνών. Μοιάζει με χώρο νοτισμένο από τις σταγόνες της θύμησης. Έφορο άρα σκέφτεται. Ψάχνει να βρει το διακόπτη, το εγχείρημα δύσκολο. Είναι η πρώτη φορά που περνάει το κατόφλι του σπιτιού σου. 10 χρόνια έζησες εδώ, αλλά εκείνη ποτέ δεν βρήκε το χρόνο να σε επισκεφτεί. Ήσουν μόνος. Αναμφισβήτητα, ανάμεσα σε δεκάδες φίλους, ο καλλιτέχνης είναι πάντα μόνος. Το τίμημα ακριβό, σαν την ύβρη που διέπραξε ο Προμηθέας απέναντι στους θεούς. Ο καλλιτέχνης σαγηνεύει την έμεση, σκέφτεται, γιατί ύβρις είναι να κλέβει στιγμές από την αιωνιότητα. Το σκοτάδι με αγριεύει. Θυμάμαι όταν ήμασταν παιδιά και καθόμασταν στη βεράντα του σπιτιού μας στην Αθήνα. Χαζεύαμε τους αστερισμούς. Με αυτόν τον τρόπο ξορκίζαμε το φόβο μας. Από εδώ και πέρα εσύ θα είσαι το αστέρι που θα διαλύει στο σκοτάδι μου. Αδύνατο να βρω το διακόπτη. Βγαίνει στον κοινόχρηστο χώρο, ψάχνει στη τσάντα της μήπως υπάρχει κάποιος ξεχασμένος αναπτήρας. Μοιραία, η πόρτα του διπλανού διαμερίσματος ανοίγει. Ένας νεαρός με δερμάτινο σακάκι τη χαιρετά και βιαστικός πάει να φύγει. Αρπάζει την ευκαιρία και του ζητά έναν αναπτήρα. Δυστυχώς δεν καπνίζω. Ούτε κι εγώ. Απλά χρειάζομαι λίγο φως για να βρω το διακόπτη του ηλεκτρικού ρεύματος. Είστε η Ντενίζ? Ποια είναι η Ντενίζ και τι ρόλο έπαιξε στη ζωή σου? Όχι, δεν είμαι η Ντενίζ. Δεν έχει όρεξη για κουβέντα. Έναν αναπτήρα θέλει μόνο. Καταλαβαίνει τη διάθεσή της και εξαφανίζεται πίσω από την πόρτα του σπιτιού του. Σε λίγα λεπτά επιστρέφει με ένα ύφος θριαμβευτικό. Κρατάει στα χέρια του ένα φακό. Πηγαίνουν μέσα, βρίσκει τον ηλεκτρικό πίνακα και με μία κίνηση σηκώνει το διακόπτη. Το σκοτάδι μου φωτίζεται. Η αποκάλυψη τραχιά. Απότομη. Με τιμωρεί για την ανέδεια με την οποία εισβάλλω στα άδυτα της ψυχής σου. Ευχαριστώ τον ευγενικό γείτονα για την πολύτιμη βοήθειά του και έπειτα κλείνω την πόρτα σου πίσω του. Μια ξύλινη πόρτα είναι.
με αγκίθες και σχισίματα στις λευκές χοντρές σανίδες της. Η ζωή μου ολοπόρτες. Κι αυτή η μυρωδιά της νοτισμένης θύμησης πονάει καθώς εισχωρεί στο μεδούλι μου. Δεν είναι η υγρασία που φωτογραφίζει τους τοίχους εσέπια. Είναι ο προάγγελος της καταιγίδας που ζυγώνει. Ακουμπώ την πλάτη στην πόρτα της ψυχής σου και σαν ψάρι κολυμπώ στο βυθό της ζωής σου. Σήκω να πάμε στη θάλασσα, σου έλεγα. Μόνο που η θάλασσα πότιζε ήδη τα πονεμένα κύτταρα του εγκεφάλου σου. Να τα ναρκώσει να μην υποφέρουν. Να τα ιάσει, να φτάσουν διάφανα στην αθανασία. Μια μαριονέτα ήμουν. Μια ξύλινη, ασήμαντη, μικρή μαριονέτα. Κουνούσα μάταια τα χέρια, προσπαθώντας να σαγηνεύσω την ύβρη που διέπραξες, να κερδίσω για σένα την εύνοια του ουρανού. Δεν είχα φωνή. Κι αν είχα, δεν έβγαινε. Μόνο το βλέμμα μου κυνηγούσε την ηχό. Τραβώ την πρώτη πόρτα. Μια σειρώμενη πλαστική. Πίσω της η μικρή τουαλέτα. Μόλις και χωράει όρθιος ένας άνθρωπος. Ο νηπτήρας είναι σπασμένος και τους γέρα αποτελεί το δάπεδο από φθαρμένο μοσαϊκό. Πίσω της ακριβώς μια κουζίνα εργένη, γιατί τίποτα δεν μαρτυρά την παρουσία γυναίκας εδώ. Ο νεροχύτης είναι θαμπός και πάνω στο τραπέζι υπάρχουν 2 κουτιά με λίγη ζάχαρη και καφέ. Είναι φανερό ότι δεν μαγείρευες ποτέ. Αν και καλοφαγάς, εκλεπτισμένος, ζητούσες τις ειδονές των γεύσεων στα μικρά παρισινά μπιστρό, παίζοντας πιάνο και τραγουδώντας κουγιουμτζή, χατζηδάκι. Την τελευταία φορά που ήρθες στην Αθήνα σου έκανα το τραπέζι. Λίγες μέρες πριν τα γενέθλιά σου ήταν. Μαγείρεψα το αγαπημένο σου φαγητό και αγόρασα ένα καλό κόκκινο κρασί. Για να γιορτάσουμε. Τη μνήμη ή τη λύθη. Αλήθεια, ακόμα δεν ξέρω. Όταν τελειώσαμε το φαγητό έκανα καφέ και καθίσαμε στο σαλόνι. Ήθελες να ακούσω τις τελευταίες σου συνθέσεις. Όση ώρα εγώ ταξίδευα στις μελωδίες της ψυχής σου, εσύ ήσουν συγκεντρωμένος στις σημειώσεις ενός ρόλου που μελετούσε εκείνες τις μέρες και είχε παρατήσει στον καναπέ, ή μήπως στον πίνακα που στέγνωνε στο καβαλέτο μου. Μέχρι να φύγεις αργά το βράδυ δεν είπες τίποτα γι' αυτόν. Λίγες μέρες μετά μπήκες στο νοσοκομείο. Δεν γύρισες ποτέ εδώ ξανά. Κλεισμένο ήταν το σπίτι σου με την προοπτική να επιστρέψεις σε 1 εβδομάδα. Στη θέση σου επιστρέφω εγώ. 1 χρόνο μετά. Ξέρω ότι η αποκάλυψη δεν έχει ολοκληρωθεί. Σαν μαγνήτης με τραβάει η 3η πόρτα, αλλά εγώ αντιστέκομαι. Εισχωρώ στο σπήλαιο της ψυχής σου με έναν ιστέρι και δεν ξέρω αν στα αλήθεια επιθυμείς αυτή την επέμβαση. Στην πόρτα του δωματίου σου, μια αφίσα με προδιαθέτει ότι τίποτε εκεί μέσα δεν θα μοιάζει με το υπόλοιπο σπίτι. Στην αφίσα σου, ένας άντρας που φοράει μαύρο παλτό, περπατάει σε ένα δρόμο λευκό και περνάει ανάμεσα από ασπρόμαυρα θεόρατα δέντρα. Κουκκίδα στο άπειρο. Μια κουκκίδα είμαι κι εγώ μπροστά στην απογύμνωση. Μια λάμψη υπερκόσμια απλώνεται μπροστά μου. Την εικόνα μου συνοδεύουν μουσικά ο Σοπέν, ο Μποροντέν, ο Τσαϊκόφσκι. Ό,τι αγάπησε στο λίκνο της ψυχής σου. Λες και άγγιξα τον πυρήνα. Την άλλο που τρέχει σαν καταράκτης. Απόσταγμα της ζωής. Πυρ της αθανασίας.
Έχω πια το χρήσμα. Έχω μοιηθεί στο δώρο που απόψε θα μου δοθεί. Ανοίγω τα μάτια μου. Μπροστά μου η κλαβινόβα σου. Πάνω στα πλήκτρα της αγίνευε στο μένος των θεών. Άλλοτε ηχηρά και άλλοτε φορώντας τα ακουστικά που με ευλάβεια είχες ακουμπήσει πάνω της. Παντού βιβλία, δίσκοι, κασέτες, φωτογραφίες. Στο πάτωμα, στα ράφια, στο στρώμα στη γωνία του δωματίου. Ξεφυλίζω ένα από τα τετράδια σου και το βλέμμα μου πέφτει πάνω σε μία σου φράση. Η πιο σύντομη απόσταση μεταξύ δύο σημείων δεν είναι η ευθεία, αλλά το όνειρο. Το όνειρο αυτό άγγιξες. Μόνο που το έκανες τόσο γρήγορα, που δεν πρόλαβα να δω πού είχε στοχεύσει. Παίρνω μια φωτογραφία σου και την κοιτώ. Είναι απόκριες. Φοράς ένα καπέλο και γελάς πονηρά. Σαν να μου κλείνεις το μάτι από το υπερπέραν. Κλειδώνω το γέλιο σου στην ψυχή μου. Εκεί νιώθω τα ράματα να αιμορραγούν. Εκεί μπήκε η λεπίδα από τον ιστέρι. Και πονάει. Είναι 4 τα ξημερώματα. Σε λίγο ξημερώνει. Η νύστα πολεμάει πάνω στα βλεφαρά μου. Παίρνω τη φωτογραφία και το τετράδιό σου και ξαπλώνω στο στρώμα σου. Παιχνίδι της φαντασίας μου, αλλά νομίζω ότι ακόμα μυρίζω το άρωμά σου στην κουβέρτα. Οι μνήμες ξυπνούν. Σήκω. Σήκω να πάμε στη θάλασσα. Στέφανε, γύρισες? Ήρθα να παίξουμε. Δεν θα μείνω πολύ, μόνο μια μέρα. Μετά θα γυρίσω στη χώρα μου, την Αστροθάλασσα. Εκεί είναι το σπίτι μου τώρα. Γιατί κλαις? Δεν θέλω να κλαις. Μου λείπεις και αυτές οι πεταλούδες δεν μπορώ να πιάσω ούτε μία μόνο μου. Γιατί θέλεις να πιάσεις πεταλούδες? Οι πεταλούδες ξέρουν μυστικά. Αλήθεια. Τι μυστικά? Ξέρουν που πάει η αγάπη όταν φεύγεις. Θέλω να πιάσω μία, να μου δείξει τον δρόμο της αγάπης. Υπάρχει κι άλλος τρόπος. Θα τις ακολουθήσουμε. Μα πώς? Δεν μπορούμε να πετάξουμε. Εγώ έχω μάθει πια να πετώ. Κοίτα. Αν θέλεις να το νιώσεις κι εσύ, έλα μαζί μου. Θα σου δανείσω για σήμερα αυτά τα φτερά. Πριν φύγω όμως, πρέπει να έχεις μάθει μόνη σου να πετάς. Γιατί θα τα πάρω μαζί μου. Σύμφωνοι? Όταν μάθεις πραγματικά να πετάς, θα μπορείς να καταλάβεις ό,τι υπάρχει γύρω σου. Να το σέβεσαι και να το αγαπάς. Θα μπορείς να επικοινωνείς με κάθε πλάσμα που σε περιβάλλει. Στη γη δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Μπορείς. Είναι όμως δύσκολο πολύ. Θέλει εξάσκηση. Να μάθω να πετώ. Δεν θα μάθεις ποτέ με αυτόν τον τρόπο. Απόλαυσε ό,τι έχεις γύρω σου. Είναι μοναδικό. Μη βάζεις στο μυαλό σου χειροπέδες. Από εδώ ξεκινάει ο δρόμος της αγάπης. Έχει τα μάτια ανοιχτά. Είναι μπροστά σου. Κόκκινο και λίγη όχρα, μια πινελιά μπλε της προύσας και άλλη μία. Κύκλοι γαλάζιοι, σαν τους ορίζοντες του ασυνειδήτου.
πόσους κύκλους μπορεί να διαγράψει μια ύπαρξη μέσα στο χρόνο? Τι είναι το σύμπαν, το κεκτημένο ή η πρόκληση? Σκέφτομαι καθώς τα δάχτυλά μου ανακατεύουν τις εκλάμψεις της ψυχής μου πριν αυτές αποτυπωθούν στο τραχύφασμα. Ένα μέσο είναι το σώμα μου, από το οποίο επιτελείται η γέννηση. Η σπάτουλα εξερευνά την ξύλινη παλέτα μέχρι να βρει το χρώμα που θα χαράξει τη φιγούρα που αμήλικτη θα σταθεί μέσα στο χρόνο να θυμίζει... ότι τίποτα δεν μπορεί να θυμίζει αυτό που είχε μέσα του ο δημιουργός όταν αυτός θα έχει φύγει. Τι μένει λοιπόν? Η υπόσταση του ίδιου του έργου, η φωνή του. Προς το παρόν ζω την έκσταση της ποίησης. Ο τοκετός τελείται μπροστά στα μάτια χιλιάδων θεατών μέσα στο χρόνο. Μπροστά στο αμήλικτο βλέμμα τους επιλέγω να γεννήσω τα παιδιά μου. Είναι παράξενο, αλλά σε αυτή τη δοκιμασία είμαι μόνη μου. Νιώθω τις συσπάσεις στη μήτρα μου και εγώ ίδια κόβω το λόρο που με ενώνει με το παρελθόν. Μπροστά στα μάτια τους γεννώ ερώμενες φιγούρες από αίμα και χαμογελάω. Γδίνομαι μπροστά τους και χαμογελάω. Στα μάτια τους αναγνωρίζω τη φρίκη. Δεν αντέχουν άλλο αίμα, ούτε το χαμογελό μου αντέχουν. Στην πυρά, φιγούρα ξένου σύμπαντος ορθώνεται μπροστά τους. Τους φοβίζει και τους εξαγριώνει. Πώς τολμώ, τα ανθρωπάκια. Η μυρωδιά από νεύτη και λινέλαιο που απλώνεται στο χώρο την εθίζει δονικά. Κοιτάζει τον εαυτό της στον καθρέφτη. Στο μάγουλο αποτύπωμα από μπλε της προύσας. Στα χείλη ίχνη από κόκκινο του ουρανού. Αγγίζει με το βλέμμα τον καθρέφτη. Εκεί μέσα κυλάει το δηλητήριο. Κίτρινο, πηχτό υγρό, καίει στο πέρασμά του τη σάρκα. Υπονομεύει τα πάθη, σκάβει τα θεμέλια των αδύναμων, των ξυλοπόδαρων γελοτοπιών. Η πόλη γύρω μια γιορτή από φώτα. Η μουσική την ταξιδεύει στις θάλασσες του κόσμου. Ο ποταμός κυλάει κι αυτός μέσα στις συνοικίες. Εικόνα της θάλασσας κι αυτός. Αλανιάρα ψυχή, κινείται και πάλεται. Αυτή η πόλη, γιατί της αγινεύει τόσο γλυκά? Τι παραπάνω έχει από τις υπόλοιπες πόλεις που έχει γνωρίσει? Έχει υπόσταση. Είναι και η φωνή της που γλιστράει σαν ψίθυρος μέσα από τα κανάλια. Γίνεται γέλιο πάνω στις γέφυρες, διάφανη ανασέβνει κάτω από τις στέγες των κτηρίων και έπειτα πετάει πάνω από τους δρόμους. Χαμογελάει. Σε αυτή την πόλη μεταλλάχτηκε. Είναι φθινόπωρο και κάνει κρύο. Είναι μόνη. Άραγε, ο καλλιτέχνης είναι πάντα μόνος. Τουλάχιστον όταν ζωγραφίζει είναι ευτυχισμένη. Ευτυχώς, έχει το χάρισμα να μη ζει τυχαία. Ουρανός ψηλόβροχο. Κι όμως, ήταν Ιούνις μήνας. Το υγρό στοιχείο μ' ακολουθούσε παντού. Μου θύμιζε ότι μπορούσα να γίνω ρευστή, ευέλικτη σε ό,τι μεσαγίνευε. Πάρκαρα σε εκείνο το μικρό σοκάκι κοντά στις γραμμές του τρένου.
Φόρεσα τα μαύρα γυαλιά και βγήκα από το αυτοκίνητο έτοιμη να συναντήσω έναν ακόμα τυχαίο έρωτα. Λίγα μέτρα πιο κάτω ένα τζιπ επιβεβαίωσε τις σκέψεις μου. Η φιγούρα του άντρα πλησίαζε προς το μέρος μου. Φορούσε ένα τζόκι και αθλητική φόρμα. Δεν είχα ούτε ενοχές, ούτε αιμονές. Ένιωθα διαυγής. Τρόμαζα με τον εαυτό μου λίγο, όμως τον είχα μάθει πια. Με πλησίασε, μιλήσαμε για λίγο γενικά και αόριστα και ύστερα μου έδειξε το δρόμο προς την είσοδο του κτηρίου με τις ροζ επιγραφές. Πήγε στη ρεσεψιόν, ο υπάλληλος του έδωσε ένα κλειδί και μπήκαμε στον ανελκυστήρα που χωρούσε μόλις 2 άτομα. Ένιωθα την επιθυμία που τον έκαιγε να επαναληφθεί η τελευταία συνέβρεση. Η πόρτα του θαλάμου άνοιξε. Με πήρε από το χέρι και κατευθυνθήκαμε στο νούμερο 205 του μικρού ξενοδοχείου που ήταν χτισμένο δίπλα στις γραμμές του τρένου. Στο μυαλό μου έβαζα προκλήσεις. Πόσο θα με ακολουθούσε το μυαλό μου. Πόσο ίσως θα με ξεπερνούσε. Και στην επάνωδο θα κρατούσε θέση στην κερκίδα ή στην αρένα. Το κρεβάτι έμοιαζε με βωμό. Η επόμενη σκηνή ήταν δεδομένη στο σκοτάδι. Από το παράθυρο άκουγα τα τρένα να περνούν και για λεπτές γραμμές του χρόνου αναρωτήθηκα πόσα κορμιά χωρούσε αυτός ο βωμός σε αυτούς τους τοίχους β' κατηγορίας και πόσα από αυτά θα μπορούσαν να ζήσουν εδώ στιγμές πολυτελείας. Η σκιά ψιθύριζε. Ντενίζ, δεν είναι θάλασσα αυτό που αναπνέεις. Δεν το έχει φτιάξει κύμα ο άνεμος. Μπορείς να φουγκραστείς της πέτρας στην ανάσα. Αυτό κοιμάσαι. Πλανεύεσαι, μικρή Ντενίζ. Άκου της γης το βογγητό. Αυτό κοιμάσαι κι ανασένεις. Πόσοι διάβρωσοι έχουν δεχτεί τα κύτταρά μου. Κι ύστερα έκλεισα τα μάτια. Μετάλλαξε ψιθύρισα. Το σώμα του είχε επιλέξει να ζήσει μαζί μου στιγμές. Γι' αυτό και μόνο ήμουν ευγνώμων. Η βροχή είχε από ώρα δώσει τη θέση της σε έναν ήλιο Θεό. Στα μάτια της πετούσαν οι γλάροι του Ακ Ντενίζ. Το καράβι για την πρίγκιπο δεν είχε κόσμο αυτή τη φορά. Η μικρή Ντενίζ έβγαλε από την τσέπη της το κουλούρι με το σουσάμι και έτσι κρεμασμένη στην πρίμνη άπλωσε το χέρι στα λευκά πουλιά. Στο πέταγμα σταμάτησε το τελευταίο καρέ. Δεν είναι ωραίο να τον βλέπω σαν γιορτή. Και εκείνος? Όταν νιώσει ελεύθερος, θα αγγίξει το απόλυτο. Δεν φοβάσαι την απογύμνωση, είπες. Η τόλμη της γύμνιας σαγίνευσε πολλούς. Άλλους τους τρόμαξε και έφυγαν μακριά. Είναι καιρός να πάρεις θέση. Κι αν πέσουν τα τείχη, την ψυχή σου κρεμά σε ηλεκτροφόρα σύρματα. Ό,τι κινείται πονάει. Και ο άνεμος κινείται. Τον άνεμο τον αγαπώ. Τον αγαπάς γιατί είναι ο άνεμος ή γιατί κινείται? Ταξιδεύω μαζί του. Νιώθω τις εικόνες του, ρουφώ το οξυγόνο του. Μέσα από την ύλη του γεννιάμαι ξανά. Γι' αυτό τον αγαπώ. Έχεις σκεφτεί το ενδεχόμενο να ταυτιστείς μαζί του? Σαν να αφαιθείς τον άνεμο, την χάνεις την πηξίδα.
Ο άνεμος είναι ο μαέστρος της ορχήστρας της φύσης. Χωρίς αυτόν το θρώισμα των φύλων ή ο παφλασμός των κυμάτων, πάβουν να είναι μουσική. Η μουσική όμως είναι το μέσο για να πετάξεις ψηλά. Εκεί ψηλά δεν έχεις ανάγκη από πηξίδες. Και εσύ μπροστά στο δώρο που σου δίνεται, τι έχεις να προσφέρεις? Το πυρ. Στην ανάφλεξη της βολής και της συνήθειας γεννώ εικόνες μελωδίας. Φωτίζω το σκοτάδι, θερμαίνω τις αισθήσεις. Κοινώ τις ενοχές. Σκορπίζω το άρωμά μου, αφήνω αποτύπωμα. Πώς μπορείς να πραγματεύεσαι το πάντρεμα δύο στοιχείων που είναι ταυτόχρονα παρόμοια και τόσο ανώμια? Ζητάς το άλοθη που θα εξευμενήσει τις ενοχές. Σαν σπίρτο ή σαν το μοχλό που κινεί όλο το μύθο? Στο πέρασμά μου, ατόφιος, θα μείνει μόνο ο χρυσός. Είναι περασμένες 4. Η νύχτα είναι γλυκιά. Μυρίζει αλμύρα και αγιόκλημα. Το κύμα σκάει στο ανοιχτό παράθυρο και η θάλασσα φτάνει στο κρεβάτι μου. Denise, αχ Denise, η θάλασσα της πατρίδας μου. Βιολιά, καταλύτες μοναξιάς, το αέναο τραγούδι της ψυχής. Το σώμα μου ξυπνά. Δεν γίνεται να έφυγες. Denise. Ποιος είναι? Ποιον περιμένεις? Κανένα δεν περιμένω πια. Σε γνωρίζω. Δεν έχει σημασία αν με γνωρίζεις, αλλά αν θέλεις να γνωρίσεις τον εαυτό σου. Ποιος είσαι εσύ που μου κάνεις τέτοια ερώτηση? Ας πούμε το alter ego σου. Το alter ego μου έχει σβήσει. Το μοναδικό φως που βλέπω μπροστά μου είναι αυτό της σελήνης. Η θάλασσα, φίλε, έχει παντού το ίδιο φως. Τι λες? Λέω ότι ακούω τη φωνή της μοναξιάς του φάρου. Αυτό ξαναπες το. Υπάρχουν πάντα όμως οι σταθερές αξίες, ακόμα κι αν μέσα σου η θεώρηση των πραγμάτων αλλάζει. Αν ο φάρος καταστραφεί και σβήσει το φως του, τα καράβια θα γυρίζουν εκεί, σε εκείνη την τομή του χρόνου, να θυμούνται ότι φώτιζε την περαστική ζωή τους. Και όσα καράβια δεν τον γνώρισαν, θα τσακίζονται στα βράχια. Σε αυτά φτάνει το αποτύπωμα που αφήνει η απουσία. Πόσο καλά τον γνωρίζεις το φάρο, Denise? Ήταν το φως στη ζωή μου. Μαζί του ήξερα ότι μπορούσα να κατακτήσω ολόκληρο τον κόσμο. Ήμουν καλύτερη με τους ανθρώπους. Όταν τον γνώρισα, είχα την ευτυχία να νιώσω ότι ξαναγεννήθηκα στην ίδια ζωή. Μιλάς στο παρελθόν. Ο φάρος έσβησε, φίλε. Θα σβήσει μόνο αν το θελήσεις. Βρίσκω πλέον την ολότητα βυθισμένη μόνο στα μάτια ενός παιδιού. Τι ρόλο δίνεις στο ταξίδι σου, Denise? Θέλω να μάθω στο παιδί να βλέπει τον κόσμο μέσα από τα δικά του μάτια. Για να νιώθεις καλά με τον εαυτό σου? Όχι γι' αυτό. Με τον εαυτό μου δεν θα νιώσω ποτέ απόλυτα καλά. Ευτυχώς. Αλλά για το παιδί. Γιατί είναι ικανό από μόνο του να δημιουργήσει άτλαντες, πετώντας από πάνω του μια παλιά παιδική συνήθεια, το μιμητισμό. Σήμερα το πρωί περπατούσα στο Εμίνονου στις αποβάθρες όταν με πλησίασε ένας πιτσιρικάς και μου ζήτησε να αγοράσω μία από τις βούρες που πουλούσε. Δεν είχα χρόνο να του μιλήσω. Μόνο με το χέρι του έκανα νόημα ότι θα τις δω την άλλη φορά. Στα μάτια του ζωγράφισα ένα χαμόγελο.
Πριν τρέξει να προλάβει μια ομάδα τουριστών που έπαιρνε το καραβάκι για τον Μπουγιούκαντα, έβγαλε από την τσέπη του ένα μπουμπούκι από τριαντάφυλλο κόκκινο σαν πορφύρα και μου είπε «Αυτό είναι για τη λευκή πριγκίπισσα του Οσμάν». Κοινότυπο. Κι όμως είχε τον τρόπο του να το δείξει ως ολοκληρωτικά δικό του. Πόσο βαθιά στα μάτια των ανθρώπων αντέχεις να βουτήξεις. Ο βυθός κρύβει ναυάγια θαμμένα. Τα μάτια του παιδιού κρύβουν αλήθειες. Κρύβουν δυνάμεις που συνθλίβουν τις βιτρίνες. Είναι ανοιχτά να δεχτούν τις προκλήσεις χωρίς προκαταλήψεις. Σαν μια πόλη που στους δρόμους της κυκλοφορούν και ζουν μαζί άνθρωποι από όλες τις φυλές. Ιδέες από όλα τα μυαλά. Βιώματα από κάθε άκρη του κόσμου. Εμείς οι ενήλικες πυροβολούμε το όνειρο. Το κάνουμε στάχτη για να μην πιάνει χώρο πολύ και μας εκτοπίσει. Θέλουμε να ελέγχουμε ακόμα και το όνειρο. Εκτός από τις λίγες, τις σπάνιες φορές που το όνειρο φοράει το σώμα του έρωτα. Εκεί θυμόμαστε αυτή την παλιά συνήθεια του παιδιού που κάποτε υπήρξαν και του ανοίγουμε την πόρτα. Και τότε το όνειρο γίνεται καθρέφτης και μας δείχνει την εικόνα του παρελθόντος. Το κορίτσι με τα μακριά μαύρα μαλλιά που με πείσμα τρέχει με μια απόχη να πιάσει πεταλούδες και άλλες φορές τις ξεφεύγουν την τελευταία στιγμή και άλλες τα καταφέρνει. Πιάνει το όνειρο, φοράει το σώμα του και γίνεται η ίδια πεταλούδα. Το όνειρό σου τι σώμα φοράει. Θυμήθηκα εκείνο το τελευταίο πρωινό που μίλησα στο Στέφανο από το τηλέφωνο στο νοσοκομείο στην Αθήνα. Τον είχα ρωτήσει ποια εικόνα είχε στα μάτια του και εκείνος μου απάντησε «Μέσα στα μάτια μου κρατώ την Ανατολή κάθε πρωί καθώς προβάλλει από τα βουνά. Μέσα στην απόλυτη ησυχία μου χαρίζεται η πιο όμορφη εικόνα της μέρας». Απόλυτη ευαίνινη ομίχλη και οι αχές αποσταγόνες γαλανές της μνήμης να δροσίζουν το δέρμα μου. Πού είμαι, αναρωτιέμαι. Ποιος είμαι. Το βλέμμα μου αγκαλιάζει το σκοτάδι, παντού σκοτάδι. Πάνω στο σώμα που φορώ, μια δεσμίδα από φως με πλησιάζει. Πού ταξιδεύω. Από το στόμα μου ακούω να ζυγώνει η παλήρια με ήχους αλμυρούς και ήλιους κόκκινους. Απόψε ταξιδεύω μόνος μου. Ανάσες. Υγρές ανάσες στάζουν από τους στίχους γύρω μου. Δεν είμαι για τους στίχους εγώ θέλω να φωνάξω. Ποιος όμως να ακούσει τη φωνή του οικέτη. Η θύμηση από το κόκκινό σου χτυπά στις αρτηρίες μου. Άγγελέ μου, σε ποιον αιώνα έχεις αφήσει τα φτερά σου. Νιώθω τον άνεμο να πολεμάει στο κορμί μου. Σε αυτό το άειλο περίβλημα που αγκάλιασες για μια στιγμή και ύστερα σ' έχασα. Το μόνο που πρόλαβα να κλέψω πριν χαθείς, το κόκκινό σου και η μουσική, που συνέθεσαν οάσεις στον ωκεανό της μνήμης και με παγίδευσαν με τρόπο ανέσχυντο στο γυάλινο ιστό τους. Για πόσο ακόμα θα θυμάμαι. Στο σώμα μου υψώνεται ο Άτλαντας. Σε αυτά τα χέρια που κοιτάς από ψηλά, σήκωσα όλη τη ζωή μου. Σε μια ανανάσα. Άγγελέ μου, χωρίς φτερά απόψε, μόνος ταξιδεύω. Πηξίδα μου, το κόκκινό σου μέσα στο χρόνο. Σε κάποια πόλη μαγική θα ορθωθεί η σελήνη για να φωτίσει τα βήματά σου.
Ποιος κόμβος στο σύμπαν άλλαξε την πορεία μας? Για πόσο ακόμα θα περνάμε στα προδρόμια? Ξαναγεννιέμαι, το νιώθω. Στο δέρμα μου διάφανες οι αισθήσεις. Τα αποτυπώματα του χρόνου γλιστρούν σε ένα ξύλινο κουτί που προσωρινά θυμίζει το πέρασμά μου. Πόσα κουτάκια να έχω αφήσει πίσω. Για πόσες μνήμες έχω χαθεί. Μόνο εσύ, κορίτσι με τα κόκκινα φτερά, δεν πρέπει να χαθείς ποτέ. Γιατί αν χαθείς, θα σβήσει η σελήνη στην πλατεία. Θα ανάψουν τα φώτα των παραισθήσεων. Και οι φωνές θα σωπάσουν για πάντα. Απόψε, άγγελέ μου, ταξιδεύω. Δεν είμαι μόνος. Έχω πηξίδα φωτεινή, το κόκκινό σου. Η μαμά μου αποφάσισε να φύγει όταν έκλεισα τα 18. Πιθανώς ένιωσε ότι πλέον μπορεί να ξεκουραστεί, να ησυχάσει. Να γυρίσει στο άπειρο, χωρίς να ζητήσει αναβολή μια ακόμη φορά. Τα πρωινά του Σαββατοκύριακου συνηθίζαμε να παίζουμε ένα παιχνίδι. Εγώ πήγαινα στο κρεβάτι της και εκείνη έκανε πως κοιμάται ακόμη. Θυμάμαι ένα κυριακάτικο πρωί που ήμασταν στο κρεβάτι της, χτύπησε η πόρτα και άνοιξα εγώ. Μας είχαν φέρει την αλληλογραφία. Είχε γράμμα από το Παρίσι. Προσπάθησε να κρύψει την αγωνία της, αλλά από μένα δεν μπορούσε να κρυφτεί. Με φίλησε, το πήρε στα χέρια της, το περιεργάστηκε και το κούμπησε στο κομοδίνο της. Το έβαλε στο σιρτάρι της και δεν το άνοιξε ποτέ. Τώρα που έφυγε και μαζεύω τα πράγματά της, το βρήκα στο ίδιο σημείο. Συνεχίζει να είναι κίτρινο και ταλαιπωρημένο. Δεν υπάρχει τίποτα πίσω της γραμμένο. Μισός άνθρωπος ήταν. Ημιτελής. Ήταν παραμονή πρωτοχρονιάς. Έβρεχε. Περπατούσε με βήμα γρήγορο και η βροχή δυνάμωνε. Άφησε το διάβροχο να πέσει. Μόλις που πρόλαβε να αντικρίσει το φως που με ταχύτητα ερχόταν κατά πάνω της. Το μόνο που έμεινε στην απόλυτη σιωπή ήταν οι σιρήνες από το ασθενοφόρο που πλησίαζε. Ντενίς Οζγκούρ, ζωγράφος.
Γεννημένη στην Ισταμπούλ από πατέρα μουσικό. Τη μητέρα μου δεν τη γνώρισα ποτέ. Έφυγε στη Φλωρεντία όταν ήμουν 3 μηνών. Αδέρφια? Όχι. Μοναχοπέδι. Δάφνη? Δεν ξέρω καμία Δάφνη. Για ποια ταυτότητα μιλάτε? Η ταυτότητά μου γράφει Ντενίζ. Δεν μπορεί. Κάνετε λάθος. Ντενίζ σας λέω είναι το όνομά μου. Ζω στο Παρίσι εδώ και 3 χρόνια. 18 Place des Illusions. Πηγαίνετε να ρωτήσετε, με ξέρουν. Το κάνατε ήδη? Και τι σας είπαν? Έχει πεθάνει εδώ και 10 χρόνια. Δεν είναι δυνατόν. Θα τρελαθώ. Μα τότε δεν είναι που έφυγε ο Στέφανος? Πού είμαι? Θέλω να φύγω. Θέλω να πάω σπίτι μου. Δεν υπάρχει το σπίτι μου. Μα πώς? Σας λέω 18 Place des Illusions. Με λένε Δάφνη. Ποια είναι αυτή η Δάφνη? Ντενίζ με λένε. Την ξέρω αυτή τη μελωδία. Μη με βασανίζετε άλλο. Δώστε μου τώρα πίσω τη ζωή μου. Δεν θέλω να είμαι κάποια άλλη. Ζαλίζομαι. Θέλω να σηκωθώ από αυτό το λευκό κρεβάτι που με έχετε καρφώσει. Θέλω να πάω στη θάλασσα. Μυρίζω ήδη την αλμύρα της. Νιώθω το κύμα να μου χαϊδεύει τα ακροδάχτυλα. Αφήστε με να κολυμπήσω. Έχω πεθάνει? Όχι. Τώρα ξεκίνησα να ζω. Στέφανε, εσύ εδώ. Ποιοι είναι αυτή η αγάπη μου? Πες τους να με αφήσουν να πετάξω. Να σηκωθώ να πάμε στη θάλασσα. Εγώ είμαι η θάλασσα. Θυμάσαι? Θέλω να κοιμηθώ. Μη φεύγεις. Σε παρακαλώ. Περίμενε με να ξυπνήσω. Καρδιά μου, πετάω. Μη φεύγεις. Σε ποιον αιώνα θα σε συναντήσω ξανά? Είμαι εδώ. Μη φοβάσαι. Ακούω τη φωνή σου μετά από τόσα χρόνια. Μου φαίνεται απίστευτο. Είμαι εδώ. Ήμουν τόσο φοβισμένη. Τώρα που σε ακούω μπορώ να ηρεμήσω. Θα έρθω να σε βρω και θα πάμε στη θάλασσα. Θυμάσαι? Στέφανε, μ' ακούς? Πού είσαι? Είμαι εδώ. Καθισμένη στο καφέ Ουγκό στην πλατεία, τάιζα τα περιστέρια ηλιόσπορους. Τους είχα βγάλει και ονόματα. Λουτσιάνο, Βέρντο και Καρλίτα. Σήκωσα τα μάτια και τον είδα εκεί, με ένα χαμόγελο ευδαιμονία στα χείλη. Ο άντρας με τα μάτια της φωτιάς. Μαζί μου ταξιδεύει στη μηχανή του χρόνου. Καιρός να ξαποστάσεις λίγο, μου είπε. Ήμουν κορμί χωρίς σκιά. Μα τώρα, κοίτα. Δεν είμαι μόνη στην πόλη που με μάγεψε. Είμαι άνθρωπος ολόκληρος. Με κορμί, σκιά και μια ψυχή γεμάτη χρώματα. Στο κρόξιμο των γλάρων συνάντησα τη σιωπή. Μέσα μου κυλάει η θάλασσά σου. Ντενίζ, με το όνομα της θάλασσας. Τα κύτταρά μου έχουν και χρώμα γαλανό. Εσύ τα έβαψες τη νύχτα εκείνη στο σταθμό της Αλφορβίλ. Και από τότε υπάρχουν στιγμές που ψάχνω να δω τον κόσμο μέσα από τα χρώματά σου. Μήπως και έτσι κάπου στο χρόνο σε συναντήσω. Είτε Ντενίζ, είτε Δάφνη, θα είμαστε πάντα ένας ψίθυρος. Παλήρια στη σκέψη σου, όπως και εσύ θα είσαι ο φάρος που θα τικρίζουμε τις νύχτες. Στο κρόξιμο των γλάρων θα ακούμε τη φωνή σου. Το αντίο είναι για τους αφελείς. Ζεστό κορμί δεν ζει τυχαία. Σαν γλάρι θα τικρίζουμε το πέταγμα ο ένας του άλλου αν το θελήσεις. Κι αν ο καθένας ξεκινά άλλη πορεία, κοινός είναι ο ορίζοντας, η θάλασσα, η έμπνευση, η ζωή. Δέδαλος και Ίκαρος στη θάλασσα θα καταλήξουμε.
έχοντας όμως πρώτα πετάξει. Κι έτσι μένει η αγάπη πίσω, μέσα σε μια εικόνα, μέσα στην τέχνη, σε ένα γλυπτό, που όταν φύγαμε εμείς εκείνο έμεινε να στολίζει την πλατεία, κρυστάλλινο και πολύτιμο. Ένα έργο τέχνης που οι άνθρωποι θαύμαζαν εκτεθειμένο και γοητευμένοι ρωτούσαν για να μάθουν την τιμή του. Κανείς δεν ήξερε να πει. Ήρθαν συλλέκτες από χώρες μακρινές και έμποροι τέχνης. Κανείς δεν μπορούσε να δώσει μία τιμή για αυτό το αριστούργημα που ήταν στημένο στην πλατεία. Μέχρι που αποφάσισαν ότι θα έμενε για πάντα εκεί, να θυμίζει ότι υπήρξε συμφιλίωση της σάρκας και της πνοής μέσα στο χωροχρόνο. Θα έμενε εκεί για να το βλέπουν οι άνθρωποι. Πολύ λίγοι όμως θα δουν τη σκιά κάτω από το βάθρο. Κι ίσως βρεθεί κάποτε κάποιος που σκύβοντας μπροστά στο σύμπλεγμα αυτό αφουγκραστεί και το τραγούδι του, που τρέχει με ήχους από σαξόφωνο πάνω στις γραμμές ενός τρένου, καθώς η Ανατολή αναδύεται αργά από τη θάλασσα. Τη θάλασσα αυτή που κάποιοι λαοί ονομάζουν Δενίζ και άλλοι Μεσόγειο. Αριάδνη. Να πούμε και στους υπόλοιπους. Θα θέλαμε, αν είναι εδώ οι συντελεστές, ο Κωνσταντής, η Ήριδα, ο Αντώνης, ο Γιώργος, ο Πέτρος μας που έφτιαξε την υπέροχη μουσική. Νάτος, έλα. Ελάτε όλοι πάνω, ελάτε όσοι είστε εδώ, ελάτε. Ελάτε, παιδιά, ελάτε. Ελάτε. Ο Κωνσταντής είναι εδώ. Δεν βλέπουμε. Κωνσταντία, μα είσαι εδώ, έλα. Έλα, Κωνσταντή, έλα, μην τρέπεσαι. Νάτος, εδώ είναι, κάτι είδα. Να έρθουν και τα κορίτσια μας από πίσω, η Μαρία με τη Χριστίνα. Έχουμε τις βοηθούς μας στο υποβολείο μας. Ελάτε, μην τρέπεστε, καλέ. Έλα, Μαρία. Πούντι. Έλα. Έλα, μπείτε. Ποιος θα το δεις από εκεί. Άλλη μία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά που ήσασταν εδώ. Ευχαριστούμε όλους σας που είστε εδώ. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε πολύ τον Νίκο Τετράνακα για την μαγνητοσκόπηση αυτής της βραδιάς. Ένα χειροκρότημα για τον Νίκο. Να ευχαριστήσουμε τον Γιάννη το Λεφτάκη και τη Ζάντε Γουάιζ, οι οποίοι ήταν αρρωγοί στην έκδοση του βιβλίου, του οποίου τη διασκευή είδατε σήμερα. Να ευχαριστήσουμε τις 22 Twins που ανέλαβαν όλα τα δημιουργικά μας για αυτή την παράσταση. Να ευχαριστήσουμε τον Κώστα Καποδίστρια και το Κηποθέατρο στο Ναυριακό που μας έδωσαν τα καθίσματά τους. Ευχαριστούμε και το Stigma Radio για την χορηγή επικοινωνίας και τον κύριο Πυριόχο για την εκπομπή του που μας φιλοξένησε. Ελπίζω να μην ξέχασα κανέναν. Εγώ έχω κολλήσει τώρα, δεν ξέρω. Ελπίζω πραγματικά να μην ξεχάσω. Και ευχαριστούμε όλους εσάς. Να πούμε ότι η παρουσίαση του βιβλίου θα γίνει το Σάββατο. Έχουμε άλλες 2 παραστάσεις, οπότε αν σας άρεσε αυτό που είδατε, μπορείτε να το πείτε στους φίλους σας αύριο και μεθαύριο να έρθουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι. Να είστε καλά. Πάμε.
Α, και πρέπει να ευχαριστήσουμε οπωσδήποτε και τον Δημήτρη, τον Βαρθάλ και τον Αουρέλ και τον Νίκο για όλη τους την υποστήριξη, εννοείται. Που κάνανε ακροβατικά. Και φυσικά την Ένωση, παιδιά, ένα μου έρχονται και την Ένωση που μας έδωσε αυτό το χώρο. Σας ευχαριστούμε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.